Πάμε για την εκκίνηση της τέταρτης υποδρομίας. Έχει δοθεί εκκίνηση, κάπως διστακτική για την Αλεξανδρίνη και τον Βαρουμπόη, που τώρα προσπαθεί να ρωτήσει τη θέση του. Η Καουλέζα έχει καλή εκκίνηση και οδηγάει. Προσπαθεί να ακολουθήσει η Τερίνα, η Ελβάρα, απ' έξω και ο Βαρουμπόη τώρα με δύναμη. Στην εσωτερική είναι και η Αλεξανδρίνη, η Τερίνα, η Ελβάρα, ο Βαρουμπόη που περνά τρίτος. Ακόμη πιο πίσω είναι η Καουλέζα, αργός ο ρυθμός. Πιο πίσω είναι η Τζουλιάνα Τζούνιορ, η Αλεξανδρίνη και η Δαφνούλα. Στην πρωτοπορία είναι η Τερίνα. Είναι 1,5 μήκος μπροστά από την Ελβάρα, ο Βαρουμπόη στην εξωτερική και η Αλεξανδρίνη τώρα που αρχίζει ένα καλό ανέβασμα με την Δαφνούλα. 600 με τον Βαρουμπόη να πλησιάζει τους πρωτοπόρους, την Ελβάρα και την Τερίνα. Πιο πίσω και η Αλεξανδρίνη και η Δαφνούλα. 500 Ελβάρα, Βαρουμπόη κάνουν επίθεση. Τερίνα επιμένει στην εσωτερική και η Αλεξανδρίνη που αρχίζει ανέβασμα μαζί με τη Δαφνούλα. Ο Βαρουμπόη με εύκολο τρόπο πάει για την πρωτοπορία. Πιο πίσω είναι η Ελβάρα. Είναι η Τερίνα που επιμένει, η Αλεξανδρίνη και η Δαφνούλα. 200 ο Βαρουμπόη με εύκολο τρόπο απομακρύνεται κι άλλο. Η μάχη είναι πλέον για τη δεύτερη θέση με την Δαφνούλα να απειλεί την Ελβάρα. Ο Βαρουμπόη είναι πολύ δυνατός από την πρώτη συμμετοχή και κερδίζει δια περιπάτου. Στην δεύτερη θέση είναι η Δαφνούλα, Ελβάρα και η Αλεξανδρίνη. Εύκολη επικράτηση για το πρώτο φαβορί, τον Βαρουμπόη.